Βρισκόμαστε στα γραφεία μιας σπουδαίας εταιρείας με το συνιδρυτή της, τον κύριο Σεραφείμ Κοτρότσο. Η εταιρεία μας είναι Η Intelligent, δηλαδή Intelligent για cellular networks, για κυψελωτά δίκτυα, για ασύρματα τηλεπικοινωνιακά δίκτυα δηλαδή. Είστε μια ομάδα σημαντικών επιστημόνων που κάνετε τι ακριβώς? Ουσιαστικά αυτό που κάναμε εμείς είναι κάτι σχετικά όχι συνηθισμένο για την Ελλάδα. Μετατρέψαμε την έρευνα, την πολυετή έρευνα πάνω στις τεχνολογίες τηλεπικοινωνιών σε επιχειρηματική δραστηριότητα, σε προϊόν που απευθύνεται στη διεθνή αγορά. Αυτά ξεκίνησαν από τα διδακτορικά σας, η έρευνα αυτή? Πρακτικά ναι, πρακτικά ήμασταν ουσιαστικά 3 άνθρωποι οι οποίοι συνεργαζόμασταν στο διδακτορικό και σε έρευνα πριν από αρκετά χρόνια, περισσότερο από 15 χρόνια, και είχαμε ασχοληθεί πάρα πολύ με την κινητή τηλεφωνία. Βέβαια, ο καθένας πήρε το δρόμο του, συνεχίσαμε διάφορες δραστηριότητες γύρω από τις τηλεπικοινωνίες και κάποια στιγμή αποφασίσαμε ότι μία τεχνολογία πάνω στην οποία είχαμε ερευνήσει είχε ιδιαίτερο νόημα και είχε αξία να δημιουργήσουμε προϊόν έξω από αυτήν και να φτιάξουμε κάτι που θα απευθύνεται στη διεθνή αγορά των τηλεπικοινωνιών. Για να πάρουμε ένα παράδειγμα τώρα μιας δουλειάς που κάνετε. Μου λέγατε νωρίτερα ένα παράδειγμα που με εντυπωσίασε. Είμαι στη λεωφόρο Συγκρού οδηγό, βρέχει και μποτιλιάρομαι. Κάτι που συμβαίνει συχνά στην Αθήνα. Ακριβώς. Πιάνω αμέσως το κινητό μου και αρχίζω να τηλεφωνώ στους φίλους μου να αξιοποιήσω το χρόνο μου. Ή να δείτε τα email σας, να ενημερωθείτε για την εξέλιξη. Εσείς πού με βοηθάτε ως εταιρεία? Ουσιαστικά εμείς επεξεργαζόμαστε τα δεδομένα από τα δίκτυα της τηλεφωνίας, της κινητής τηλεφωνίας, τα ασύρματα δίκτυα γενικά, αλλά και δεδομένα άλλα, όπως είναι οι προγνώσεις του καιρού, όπως είναι οι αισθητήρες κίνησης στους δρόμους, τα κοινωνικά δίκτυα κτλ. Και χρησιμοποιώντας αυτά τα δίκτυα με τα δεδομένα, με κάποιους προχωρημένους αλγορίθμους, είμαστε σε θέση να προβλέπουμε με ακρίβεια πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Τι είδους προβλήματα θα υπάρξουν, τι είδους ευκαιρίες, τι είδους άσκοπες καταναλώσεις ισχύως, συχνοτήτων κτλ. Ούτως ώστε εσείς να έχετε καλύτερη ποιότητα, να βγαίνουν πιο εύκολα οι κλήσεις σας, να έχετε καλύτερη ταχύτητα στο ίντερνετ, το δίκτυο να έχει μικρότερο κόστος λειτουργίας, το περιβάλλον να ρυπαίνεται λιγότερο, ξοδεύοντας λιγότερη ενέργεια και ταυτόχρονα να υπάρχουν ευκαιρίες για πιο προχωρημένες υπηρεσίες, νέες υπηρεσίες που δημιουργούν νέα έσοδα και νέες διευκολύνσεις στους καταναλωτές. Επειδή με εντυπωσιάζετε, μου λέτε ποιοι είναι οι πελάτες σας? Κοιτάξτε, ουσιαστικά εμείς απευθυνόμαστε στη διεθνή αγορά των εταιριών κινητής τηλεφωνίας, των εταιριών που έχουν ένα μεγάλο δίκτυο Wi-Fi και το διαχειρίζονται, όπως είναι εμπορικά κέντρα, εκθεσιακά κέντρα, αεροδρόμια, στάδια κτλ. Καθώς επίσης και σε όλους τους κατασκευαστές υποδομών για ασύρματα τηλεπικοινωνιακά δίκτυα. Εταιρείες, ας πούμε, που έχουν access points για το Wi-Fi, εταιρείες που κατασκευάζουν κεραιοσυστήματα για την κινητή τηλεφωνία κτλ. Ωραία. Εκτός Ελλάδας έχετε πελάτες, απευθύνεστε στη διεθνή αγορά? Μα ούτως ή άλλως η τεχνολογία αυτή που έχουμε αναπτύξει είναι μια τεχνολογία που απευθύνεται στη διεθνή αγορά. Στην Ελλάδα η αγορά είναι πάρα πολύ μικρή για αυτό το αντικείμενο. Έχουμε 3 εταιρείες κινητής τηλεφωνίας όλες και όλες και αν θέλετε άλλες 4-5 πιθανούς πελάτες για τα ασύρματα τηλεπικοινωνιακά δίκτυα. Η διεθνής αγορά είναι που μας ενδιαφέρει και έχουμε ήδη ξεκινήσει αρκετές δραστηριότητες και εμπορικές και συνεργασίες στρατηγικές με φορείς όπως εταιρείες κινητής τηλεφωνίας στην Ευρώπη και εκτός Ευρώπης, με κατασκευαστές μεγάλους διεθνείς πολυεθνικές εταιρείες κατασκευής εξοπλισμού τηλεπικοινωνιακού, καθώς επίσης και με κάποια ειδικά περιβάλλοντα. Ας πούμε, να σας πω ένα παράδειγμα, ειδικό περιβάλλον μπορεί να είναι, ας πούμε, ένα ακαδημαϊκό ίδρυμα. Ένα ακαδημαϊκό ίδρυμα προφανώς έχει ένα μεγάλο ασύρματο δίκτυο τηλεπικοινωνιακό για να υποστηρίξει προχωρημένες υπηρεσίες όπως ηλεκτρονική μάθηση για τους φοιτητές που τα επισκέπτονται, να υποστηρίξει τους επισκέπτες σε συνέδρια ή σε άλλες εκδηλώσεις που πραγματοποιούνται, καθώς επίσης και μία σειρά από άλλους ανθρώπους και μηχανές που λειτουργούν στον χώρο. Ξέρετε, η τεχνολογία μας σχετίζεται πάρα πολύ και με το λεγόμενο Internet of Things. Επειδή η γενική πεποίθηση που δημιουργούν τα μέσα ενημέρωσης είναι ότι οι επιστήμονες, αυτοί που λέμε τα καλά μυαλά, έφυγαν από την Ελλάδα τα χρόνια της κρίσης. Εσείς πιστεύετε ότι υπάρχει περιθώριο στην Ελλάδα για επιστήμονες σοβαρούς να δημιουργήσουν και να εξάγουν τη γνώση τους? Βεβαιότατα υπάρχει, γιατί ξέρετε, η οικονομία της γνώσης δεν επηρεάζεται τόσο πολύ από προβλήματα που μπορεί να έχουμε σε διαδικασίες όπως είναι logistics ή όπως είναι άλλου είδους, π.χ. η αδειοδότηση για να φτιάξει μια παραγωγική μονάδα στην Ελλάδα. Η οικονομία της γνώσης βασίζεται κυρίως στο ανθρώπινο κεφάλαιο και στις υπηρεσίες. Άρα μπορείς πάρα πολύ άνετα να έχεις το γραφείο σου εδώ στην Αθήνα
και να παράσχεις τις υπηρεσίες σου, είτε αυτές είναι συμβουλευτικές, είτε αυτές είναι καινοτομία και ανάπτυξη νέων τεχνολογιών, στην άλλη άκρη του κόσμου. Τα ερωτήματα που έχω είναι δύο. Λένε ότι η κρίση γεννά ευκαιρίες. Η Ελλάδα της κρίσης έχει δημιουργήσει κάποια ευκαιρία για επιστήμονες? Κοιτάξτε, εμάς δεν μπορώ να πω ότι η κρίση μας δημιούργησε αυτή την ευκαιρία. Ενδεχομένως η κρίση μας πίεσε προς το να σκεφτούμε περισσότερο και να βρούμε την ευκαιρία. Γιατί τα προβλήματα, αν θέλετε, οι προκλήσεις, οι τεχνολογικές υπήρχαν και θα υπάρχουν. Ανεξαρτήτως της κρίσης και ανεξαρτήτως του τι συμβαίνει σε μία μικρή γωνιά του πλανήτη όπως είναι η Ελλάδα. Γιατί εδώ πέρα μιλάμε για παγκόσμια ζητήματα. Η τεχνολογία της κινητής τηλεφωνίας και του Wi-Fi είναι κοινή σε όλη την Ιφίλιο. Δεν διαφοροποιείται από τη μία χώρα στην άλλη. Έτσι. Φυσικά υπάρχουν άλλοι κλάδοι στους οποίους η κρίση δημιουργεί ευκαιρίες. Είναι σίγουρο αυτό. Απλά στον δικό μας δεν θα έλεγα ότι η κρίση δημιουργεί τις ευκαιρίες. Απλά η κρίση πιέζει τους ανθρώπους να σκεφτούν περισσότερο για το τι θα μπορούσαν να κάνουν προκειμένου να μην απευθυνθούν στη μικρή ελληνική αγορά, αλλά να απευθυνθούν στη διεθνή αγορά. Κάθε φορά που μπαίνουμε σε μια εταιρεία σαν τη δική σας, αισθανόμαστε ότι είμαστε σε ένα μικρό παράδεισο. Γι' αυτό μου λέτε και τα προβλήματα. Η Ελλάδα είναι μια χώρα με πολλά διοικητικά και γραφειοκρατικά προβλήματα. Βεβαίως. Στην δική σας δουλειά βρίσκετε εμπόδια, δυσκολεύεστε? Αυτονόητα. Γιατί όσο ζεις και εργάζεσαι στην Ελλάδα, αν μη τι άλλο είσαι αντιμέτωπος με το ελληνικό δημόσιο, με την ελληνική γραφειοκρατία. Να σας πω πολύ χαρακτηριστικά ότι ένα startup τεχνολογικό όπως το δικό μας έχει ένα πολύ μεγαλύτερο ποσοστό της ενέργειας, του χρόνου του και αν θέλετε και οικονομικό να δαπανίσει προκειμένου να περάσει όλες τις γραφειοκρατικές διαδικασίες για την ίδρυση της επιχείρησης, για την καθημερινή λειτουργία της, για την εξυπηρέτησή της στην καθημερινότητά της. Αυτό είναι το ένα πολύ βασικό. Έτσι, άρα μεγαλύτερα κόστη και ας το πούμε φόρτο από αυτά τα και εργατόρες. Ασφαλώς, αφήνοντας πίσω αυτό που είναι το κύριο αντικείμενο, δηλαδή την επιστήμη, την τεχνολογία, τα προϊόντα, την προώθηση στις διεθνείς αγορές κτλ. Από εκεί και πέρα, ένα άλλο πρόβλημα που εμφανίστηκε απρόσμενα, αν θέλετε, εντός αγωγικών ενδεχομένως ο όρος, είναι τα λεγόμενα capital controls. Επειδή εμείς έχουμε ανάγκη να είμαστε σε συνεχή επαφή με ξένες επιχειρήσεις, να συμμετέχουμε σε διεθνείς εκθέσεις, σε διεθνή events, έχουμε μία σειρά από δαπάνες που πραγματοποιούνται εκτός Ελλάδος. Προφανώς τα capital controls αυτό δεν το διευκόλυναν. Όπως επίσης γίνεται λιγότερο ελκυστικός ένας προορισμός επενδυτικός μιας startup ελληνικής όταν η έδρα της είναι στην Ελλάδα, γιατί ο επενδυτής του εξωτερικού σκέφτεται μήπως αν τοποθετήσω εκεί τα κεφάλαιά μου κλειδωθούν και δεν μπορώ να τα αξιοποιήσω όπως θα ήθελα. Αυτά λοιπόν είναι ζητήματα. Φυσικά υπάρχουν και λύσεις, δηλαδή όποιος ψάχνει μπορεί να βρει λύσεις και να τα προσπεράσει. Αλλά είναι βέβαιο ότι τα εμπόδια που συναντάει κανείς στην Ελλάδα είναι μεγαλύτερα από ό,τι σε άλλες χώρες και θα μπορούσαμε εύκολα να τα απαλείψουμε. Είναι περίπου γνωστά, έχουν γίνει πολλές μελέτες, όλοι τα ξέρουμε. Ποιο μήνυμα θα στέλνατε θετικό από την Ελλάδα? Αυτό που μπορώ να πω με βεβαιότητα είναι ότι υπάρχει ανθρώπινο δυναμικό με τεχνογνωσία, με υψηλό επίπεδο και ποιότητα στην εργασία που προσφέρει και υπάρχουν και εξαιρετικές ιδέες. Επιπλέον, ο Έλληνας και ως επιστήμον αλλά και ως επιχειρηματίας έχει ένα πλεονέκτημα πολύ σημαντικό, το πλεονέκτημα της προσαρμοστικότητας. Αυτό λοιπόν είναι εξαιρετικά ενισχυμένο, αν θέλετε, στην ελληνική κουλτούρα, λόγω και των πραγμάτων που έχει περάσει η Ελλάδα όλα αυτά τα χρόνια και στις προηγούμενες γενιές. Άρα, οι Έλληνες μπορούν να ανταποκριθούν σε τέτοιου είδους απαιτήσεις πάρα πολύ αποτελεσματικά. Αυτό μπορεί να κάνει λοιπόν τις ελληνικές επιχειρήσεις, και υπάρχουν τέτοια παραδείγματα, πάρα πολύ καλές περιπτώσεις είτε για επενδύσεις είτε για εξαγορές από μεγαλύτερες διεθνείς εταιρείες, προκειμένου να τις αξιοποιήσει είτε ως ερευνητικά κέντρα είτε ως σημεία αριστείας πάνω σε μια τεχνολογία.